θα φιλοξενήσουμε μια φίλη από τα παλιά. Είχαμε καιρό να τα πούμε. Η αλήθεια είναι ότι χαθήκαμε, αλλά νομίζω ότι αυτά που συμβαίνουν στο Αιγαίο μας έφεραν πιο κοντά και είναι ένας άνθρωπος που τα ξέρει πολύ καλά. Είναι η Λιάνα Ικανέλη, βουλευτής του ΚΚΕ. Θέλω να την καλημερίσω. Καλημέρα, Λιάνα. Καλημέρα. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Για μένα έχει πάντοτε συναισθηματική αξία το Μέγα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στην ελληνική τηλεόραση είμαι κομμάτι αυτού του πράγματος και οφείλω να ομολογήσω ότι πάντοτε με πιάνει έτσι μια συγκίνηση. Και λέγαμε ότι και παλιότερα, ρε παιδί μου, είχαμε αυτή την προκλητικότητα της Τουρκίας και της Άγκυρας. Αλλά εδώ, ας ξεκινήσουμε από αυτό, Λιάνα. Βλέπουμε ότι έχει ξεπεράσει κάθε όριο πια. Αφισβητεί πλέον τα νησιά, το μισό Αιγαίο. Για να είμαστε ειλικρινείς, όσο το πράγμα παραμένει φραστικό, είναι απλώς ενδεικτικό ή, αν θέλετε, τρόχιο δεικτικό. Αλλά ότι υπάρχει δυνατότητα αυτό το πράγμα να εκραγεί με τον ένα με τον άλλο τρόπο, είτε αυτό είναι με τη μορφή ατυχήματος, είτε είναι με τη μορφή οργανωμένης προβοκάτσιας, είναι πραγματική επίθεση, αυτή υπάρχει. Και είναι και πάρα πολύ επικίνδυνη. Πάρα πολύ επικίνδυνη, είναι κλιμακωμένη, δεν είναι όμως ορφανή. Δυστυχώς έχει και πάτρονες και χορηγούς. Αν ακούσει κάποιος το ΝΑΤΟ να μιλάει για την Τουρκία, νομίζω ότι θα συμφωνήσετε, συνάδελφοι, πως δεν χρειάζεται άλλη ενθάρρυνση από το να ακούει τον Στόλτεμπεργκ. Και ο τρόπος που το ΝΑΤΟ αντιμετωπίζει την Τουρκία αυτή τη στιγμή είναι τόσο καθησυχαστικός, σαν να της λέει προχώρα. Άρα λέτε ότι της δίνει πάτημα και ότι δεν της τραβάει το αυτή καθόλου. Απολύτως. Της δίνει πάτημα και αυτή τη στιγμή οι λόγοι είναι προφανώς γεωστρατηγικοί και οικονομικοί. Και είναι και ως ένα βαθμό εξασφαλισμένος ο τρόπος με τον οποίο η Τουρκία μπορεί να διεκδικήσει αυτά που θέλει. Βέβαια, κανείς δεν έχει λάβει πολύ σοβαρά υπόψη του, ώστε και θα όφιλε, το γεγονός ότι είμαστε και έτοιμοι και να μας έχουμε εμπιστοσύνη, δεν θα περάσει τόσο εύκολα κάτι τέτοιο. Ναι, αλλά της δίνει πάτημα, συγγνώμη. Και νομίζω ότι θα μείνω εδώ και δεν θέλω να προχωρήσω παραπέρα, γιατί έχω την αίσθηση ότι είμαστε σε μια εποχή που εύκολα παρεξηγούνται αυτές οι κουβέντες. Σωστό. Μοιάζουν με κορώνες και είναι πολύ κακό να απαντάει κανένας με κορώνες τους κορονόβλητους, όπως είναι οι Τούρκοι. Κορονόβλητοι, το εννοώ. Θέλω να σε ρωτήσω, της δίνει πάτημα και της δίνει αέρα να κάνει και θερμό επεισόδιο? Κατά την άποψή μου δεν θα το απέκλεια. Γιατί έχουμε ιστορικό προηγούμενο με το ΝΑΤΟ. Έχουμε δει τη συμπεριφορά του ΝΑΤΟ στην περιοχή μας άπειρες φορές. Και το έχουμε δει αρχής γενομένης από την Κύπρο. Επομένως, τα πράγματα δεν είναι όπως φαίνονται. Δεν είναι αγαθοεργό σωματείο το ΝΑΤΟ, παιδιά. Αγαπητέ μου, δηλαδή, Ανθή και Ιορδάνη, ό,τι και ιδεολογική τοποθέτηση να έχεις, να πάρεις το ΝΑΤΟ για αγαθοεργό οργανισμό, ο οποίος θέλει την ειρήνη και την ευημερία στον πλανήτη, αποκλείεται. Βλέπουμε τι προκύπτει από την πολιτική του ΝΑΤΟ και στον πόλεμο στην Ουκρανία. Βλέπουμε πώς το πληρώνει ολόκληρος ο κόσμος με πρώτη την Ευρώπη. Βλέπουμε τι έχει συμβεί στην άμυνα και την ασφάλεια. Έχουμε δει τους Αμερικανούς να μαζεύουν τα μπαγκάζια τους από το Βιετνάμ. Έχουμε δει τους Αμερικανούς να μαζεύουν τα μπαγκάζια τους από το Αφγανιστάν, αφήνοντας πίσω τους ρημαδιό. Έχουμε δει το Ιράκ να κόβεται σε 3-4 κομμάτια. Έχουμε δει τη Λιβύη να κόβεται σε 2 κομμάτια. Δεν είδα τίποτε που να είναι θετικό για τους λαούς του κόσμου και της περιοχής που να έχει προκύψει από τον ΝΑΤΟ. Και βαρέθηκα να ακούω ότι βαστάει την πλάτη μας. Ποια πλάτη μας βαστάει αυτή τη στιγμή? Να μου πει κάποιος ποια πλάτη μας βαστάει το ΝΑΤΟ. Άκουγα προχθές ένα στρατηγό σε κάποιο κανάλι, δεν θυμάμαι, για να με συγχωρεί ο άνθρωπος, να λέει την ίδια εκπαίδευση έχουμε πάρει εμείς και την ίδια έχουν πάρει και οι Τούρκοι σε νατοϊκό επίπεδο. Θυμάμαι, ήμουν 9 και γέρασα να ακούω το 7-10, 7-10. Και τώρα ξαφνικά να λέμε δεν τους δίνουμε αεροπλάνα, δεν τους δίνουμε ένα, δεν τους δίνουμε το άλλο. Άρα, κυρία Μια Κανέλη... χαρά, 40 συμφωνίες, 50 έχουν οι Γερμανοί. Τους δίνουν τον άμπακο από όπλα. Το ίδιο οι Άγγλοι. Επενδύσεις κάνουν εκεί. Και τους κάνουν γιατί? Για να παίξουν ποιο, το Βιέρι και Βασίλευε. Άρα, κυρία Κανέλη... Μιλάς στον ΝΑΤΟ με κάποιους, Ανθή μου. Ναι. Φορτώνει αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ο Τζόνσον στην Αγγλία, φορτώνει κόσμο μέσα στα αεροπλάνα, τους πάει στη Ρουάντα. Εγώ που έχω πάει στη Ρουάντα, έχω γράψει βιβλίο και έχω γλιτώσει το θάνατο να τον μυρίζω και να τον αισθάνομαι στη Ρουάντα, και μόνο που ακούω τη λέξη Ρουάντα τρέμω ολόκληρη. Και έχει γίνει αποθήκη ψυχών η Ρουάντα στην Αφρική. Δεν έχουμε δει τι έχει κάνει το ΝΑΤΟ και στην Αφρική.
Πού είναι δηλαδή αυτή τη στιγμή η πλάτη για να κουμπίσεις? Μία πλάτη έχει ο ελληνικός λαός. Τη δικιά του. Άρα σε περίπτωση θερμού επεισοδίου. Στις δικές μας πλάτες. Λέτε ότι θα είμαστε μόνοι μας. Στις δικές μας. Αυτό... Όχι στις δικές μας. Όποτε χρειάστηκε υπεράσπιση αυτός ο τόπος, είχες και τις γυναίκες στην Κρήτη με την Τζουγκράνα. Εκεί θα παιχτεί το παιχνίδι. Θα παιχτεί στο ηθικό. Εμένα το πρόβλημά μου είναι ότι δεν είναι ενημερωμένος ο ελληνικός λαός. Δεν είναι ενημερωμένος. Δεν ενημερώνεται αρμοδίως. Κάτσε, Λιάννα, θέλω δεν να πούμε, θα τα λέμε και όλα όμως. Η βοήθεια, της να σου πω, η βοήθεια από τους Γάλλους ήταν σημαντική. Την πληρώσαμε λίγο ακριβά. Την πληρώσαμε ακριβά. Η Ιορδάνη μου μόνος σου το είπες, ευτυχώς για μένα, ναι. Λοιπόν, δεν είναι βοήθεια κάτι που το πληρώνεις ακριβά και πανάκριβά. Λοιπόν, να εξηγήσω κάτι, ας πούμε, για να με καταλάβει κάποιος και να μην φαίνεται ότι τα λέμε τα πράγματα στον αέρα, γιατί είναι ρητορικά. Δεν είναι ρητορικά. Έχεις την Αλεξανδρούπολη. Έχεις μία παραπαρήσια σούδα που είναι η σούδα του Βορρά. Που λες ότι αυτή θα σε προασπίσει. Φτάνουν 2,5 μίλια τα αεροπλάνα της Τουρκίας για την Αλεξανδρούπολη. Και δεν κουνιέται φίλο. Και δεν βγαίνει μια ανακοίνωση ή διαμαρτυρίες από κανέναν, ναι. Παρά μόνο από εμάς. Σας θυμίζω ότι μπήκε 5 δεύτερα στον εναέριο χώρο της Τουρκίας ρώσικο αεροπλάνο και το κατέριψαν στη Συρία. Το θυμάστε? Το θυμάστε. Ναι, ναι. Λοιπόν, γίνεται αυτό. Και μετά γίνεται η άσκηση εφές. Για τα μάτια του κόσμου, σου λέω, του τουρκικού κόσμου, για εσωτερική κατανάλωση. Και παίρνει γαλλικά και αμερικάνικα πλοία που πάνε να ασκηθούν με τους Τούρκους πώς θα κάνουν απόβαση στα ελληνικά νησιά. Ειλικρινά, πού θα κάνει απόβαση, καλέ, η Τουρκία? Στο Ιράν θα την κάνει την απόβαση, με τα παπαδικά σκάφη. Όταν μιλάει για τη Μαβί Βατάν και για τη γαλάζια πατρίδα, την ελληνική πατρίδα έχει κατά νου, δεν νομίζω ότι έχει. Από εδώ θέλει να κόψει. Έχεις δίκιο. Επομένως, εσωτερική εξωτερική κατανάλωση. Πρέπει να πάψουμε και εμείς να χρησιμοποιούμε τα ελληνοτουρκικά για εσωτερική κατανάλωση. Και να τα χρησιμοποιούμε και να τα αντιλαμβανόμαστε στη διάσταση που έχουν. Δεν μπορεί να είμαστε τουρίστες. Αυτή τη στιγμή δεν μπορείς να εξομοιώσεις την τουρκική απειλή με τις Μέδουσες. Παρά μόνο ρητορικά. Για να πεις μια ξυπνάδα. Για να πεις ότι πέφτει η τουρκική απειλή και πλημμυρίζει τις θάλασσες όπως τις πλημμυρίζουν οι Μέδουσες. Δεν είναι το ίδιο. Τα εξοπλιστικά είναι πράγμα που βγαίνει από την πλάτη του ελληνικού λαού. Δεν μπορεί ο ελληνικός λαός να μην ξέρει αν αυτά βγαίνουν για να υπερασπιστεί στην πατρίδα ή για να εξυπηρετήσει αλλότρια συμφέροντα. Εκτός και αν μου πείτε ότι και το Λιάννα μου, να κλείσουμε σιγά σιγά γιατί μας πιέζει για τον χρόνο. Να κλείσουμε σιγά σιγά. Ωραία. Να κλείσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πραγματικά. Και θα είναι χαρά μας να σας φιλοξενήσουμε και στο στούντιο μια μέρα. Εγώ θα έρθω ευχαρίστως εκεί. Μια κουβέντα μόνο. Σας άκουγα να μιλάτε για μοτοποδήλατα. Σας καλώ να σκεφτείτε σε μια εποχή που τα καύσιμα πηγαίνουν εκεί που πηγαίνουν. Και η συζήτηση για τα ηλεκτρικά μοτοποδήλατα δεν περιλαμβάνει ενδεχομένως και ανθρώπους σαν και εμένα για να κινούνται. Και μάλιστα με 40 και 45 βαθμούς στην Αθήνα. Και όχι σαν και εμένα, σαν πολύ άλλο κόσμο. Σας καλώ μόνο να σκεφτείτε τι πρόβλημα έχουν οι γονείς. Το λέγαμε χτες με τους φορείς στο Δημοτικό Συμβούλιο της Αθήνας. Οι ανάπηροι και οι γονείς με ανάπηρα παιδιά για να τα πάνε και να τα φέρουν από το σχολείο. Πολύ μεγάλο. Από το ένα άκρο στο άλλο, χωρίς τα δημόσια μιλάω. Στα δημόσια ειδικά σχολεία, τα οποία είναι ανύπαρκτα με προβλήματα άπειρα, πώς το πας και το φέρνεις το παιδί κάτω από αυτές τις συνθήκες, σε αυτό τον τόπο, σε αυτή την πρωτεύουσα, σε αυτή τη χώρα την Ευρωπαϊκή το 2022. Πολύ μεγάλο. Καλή σας μεγάλη καλημέρα. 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 Καλημέρα.